Δεν με νιώθανε τότε. Δεν γουστάραν στα κλαμπ τους να παίρνω το mic. Στο τζέρζι του Kobe, τα άσπρα μου Nikes. Τώρα μου λένε η φάση γαμάει. Δεν νομίζω να το χτίσαμε παρέα. Όχι, δεν θυμάμαι να υδρώσαμε μαζί. Στο κρεβάτι μου δεκάρι νιάρι κάτω από το Max Light. Κάθε βράδυ αριθμητική. Roy Jones με τις μπάρες. Θάβονται κρυφά και μετά παίζουν τις κουμπάρες. Το είδε και της άρεσε. Μπήκε μέσα στο Louis, τώρα light στα κόρας. Πόσο θα θέλεις να είσαι το κορίτσι μου. Ξύλια πρώτη θέση για Μιλάνο και Παρίσι που. Να δίνεσαι μονάχα για να δίνεις. Αγκώνεις Max Light για κόλλος πάνω όταν στείνεσαι. Ζούμε τη ζωή που ονειρεύω. Μας κράζουν από το ίντερνετ και χαίρονται. Πήρανε τα αρχίδια μου όσοι ήταν γύρω και νομίζαν ότι μπορούν να με εκμεταλλεύονται. Όλοι είναι φούβους σαν το φέρα φρέ. Στάχτησα τους είναι από το AliExpress.